Ω, τι κάνει ρε μαλάκα. Άκου, δες τι κάνει, άκου τι κάνει. Δεν είναι μελανούρι, είναι σαργός. Κάτσε, εκεί κάνει τσαμπουκά. Μαλάκα, δεν άκου τι κάνει. Ήρεμα. Μαλάκα, δεν ανεβαίνει, έχει μουλάρωση. Όπου είναι μεγάλος. Είναι σαργός, δεν είναι μελανούρι. Ή κανένας κέφαλος μεγάλος. Τα ψάρια τρομάξαν από κάτω, εδώ κοίτα. Δεν μπορεί πέφτει, δηλαδή δεν βιάζεσαι. Όχι, δεν βιάζομαι, χαζός ρε. Γι' αυτό έχω φρένα. Όπου έχει μουλαρώσει και δεν ανεβαίνει πάνω με τίποτα, φίλε. Θέλω να δω τι είναι όμως. Μελανούρι. Τι είναι, βάλ' το μέσα μελανούρι. Και είναι και με... Ω, μαλάκα μελανούρι. Βάλ' το. Ωραίος. Ας το δω. Ωρε φίλε μελανούρι. Πω. Αυτό. Ω, μαλάκα. Πω. Κοίτα μαλάκα μελανούρι. Μαλάκα μελανούρα. Πόρος. Είδες φρένα. Είδες μουλάρωμα.